εσύ ο Υιός μου ο αγαπητός, ενώ δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι. Χρόνια σου πολλά και του χρόνου πάρε αυτή την εικόνα να το θυμάσαι που έπιασε ο Σταυρός σας σήμερα. Πάρα πολύ. Για να σου φέρει τύχη και πρόοδο στη ζωή σου. Ευχαριστώ. Πώς αισθάνεσαι που έπιασες στο Σταυρό σήμερα? Ωραία. Το έχεις ξανακάνει, είναι η πρώτη? Όχι, έχω ξαναπέσει 3 φορές. Παίζει. Και σήμερα είναι η πρώτη φορά που έπιασες στο Σταυρό. Ναι. Πώς αισθάνεσαι? Ωραία. Να είσαι γερός. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πέφτει, αλλά φέτος έπιασε το Σταυρό. Πρώτη φορά είναι. Και εσείς πρώτη φορά. Και εσείς πρώτη φορά. Δεν πειράζει, ένας θα το έπιανε οπωσδήποτε. Μάλιστα. Πώς το είδατε, δηλαδή θέλατε, το επιθυμούσατε? Βεβαίως. Αφού έχουμε και το όνομα Φώτη, για τα φώτα θα κάνουμε κάτι. Λέγεστε Φώτης. Πώς αισθανθήκατε? Μέσα, Ναι, τσούζ το νερό. ήταν κρύο το νερό, έτσι? Ό,τι πρέπει για μπάνιο. Αλλά, Καλύτερο δεν βρίσκεται. Τώρα πώς αισθάνεστε μετά από αυτό που κάνετε? Ότι κάναμε κάτι για τον Κύριο, για όλα. Βρεθήκαμε στο ωραίο λιμανάκι της Θερμής, στον αγιασμό των υδάτων. Να ευχηθούμε χρόνια πολλά στους εορτάζοντες, Φώτες και Φωτεινές κτλ. Να ευχηθούμε υγεία σε όλο τον κόσμο, καλή δύναμη σε δύσκολες εποχές που περνάμε. Ελπίζουμε η χρονιά αυτή που ξεκίνησε πριν λίγες μέρες να είναι καλύτερα από την προηγούμενη. Η τοπική αυτοδιοίκηση έχει σημαντικό ρόλο να επιτελέσει και θα εντείνουμε τις προσπάθειες ώστε να είμαστε φέτος καλύτερα από πέρσι, διότι είναι γνωστές οι δυσκολίες που πέρσι αναλάβαμε σε ένα τεράστιο χανί Δήμο, το Δήμο Λέσβου, και οι υποχρεώσεις μας είναι ευξημένες για εν ώψη της γενικότερης τραγικής κατάστασης, θα έλεγα, που βρίσκεται η οικονομία της χώρας. Αλλά πάνω απ' όλα να ευχηθώ σε όλους τους τηλεθεατές σας να είναι καλά, γιατί με καλή υγεία όλα και αισιοδοξία βεβαίως, όλα αντιμετωπίζονται. Χρόνια πολλά σε όλους. Να ευχηθώ σε όλο τον κόσμο χρόνια πολλά, υγεία, ευτυχία, στους εορτάζοντας Φώτιδες και Φωτεινοί που γιορτάζουν, και έχω και την τιμή να γιορτάζει και η εγγονή μου η Φωτεινή, να είναι γεροί και εκείνοι, σε όλο τον κόσμο, ευτυχία, υγεία. Και εμείς είμαστε κοντά σε όλους τους πρώην Δήμους. Ο κλήρος έπεσε σε εμάς στη Θερμή. Είμαστε από τα ξημερώματα εδώ για ο κόσμος να προσπαθήσουμε να έχουμε κάποια καθαριότητα όσο μπορούσαμε. Και μαζί με τον πρόεδρο και με τον πρόεδρο της ΔΕΙΑΜ, τον κύριο Μαρινάτο, ήρθαμε κοντά να ευχηθούμε τον κόσμο και να τους πούμε να είναι καλά. Και θα είμαστε πάντα κοντά τους. Χρόνια πολλά σε όλους, εύχομαι. Υγεία και ευτυχία, η νέα χρονιά να είναι καλύτερη από την περσινή, διότι όλοι την έχουμε ανάγκη με αυτή την κρίση που υπάρχει. Η σημερινή γιορτή, εύχομαι να αγιαστούν τα ύδατα και η βροχή να είναι περισσότερη, ώστε να έχει αποθέματα και να πίνουμε σε όλη τη διάρκεια της χρονιάς. Χρόνια πολλά σε όλους, καλή χρονιά και χρόνια πολλά στους εορταζόμενους. Παντός του κλήρου και του λαού, το Κυρίο δεηθώμε. Υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, του καταξινάν θάλασσαν κέρα, Χριστού στρατού, το Κυρίο δεηθώμε.
κανονικών του Κυρίου δεηθώμε. Ιορδάνη βαπτιζομένος ο Κύριε και της τριάδος επανερώθης προσκύνησης. Μπράβο, μπράβο, το πρώτο. Και του χρόνου. Οι συνθήκες, η θάλασσα ήταν παγωμένη. Όχι, η θάλασσα δεν ήταν παγωμένη γιατί έξω κάνει κρύο. Όταν έξω κάνει κρύο, μέσα κάνει ζέστη. Οπότε καλή ήταν η θάλασσα. Είστε ο μοναδικός που σήμερα πέσατε στη θάλασσα για τον Σταυρό. Έτσι. Το είχατε στο πρόγραμμα Όχι, όχι. Εδώ και 6 χρόνια πέφτω. Έχω πιάσει το Σταυρό 4 φορές. Κατεβαίνω κάθε χρόνο. Φέτος δεν ήταν στο πρόγραμμα να πέσω γιατί είχα και το μικρό. Αλλά τελευταία στιγμή, από τη στιγμή που λένε δεν υπάρχει κάποιος άλλος, κάποιος νεότερος, αποφάσισα, πήγα στο σπίτι σε 5 λεπτά. Άλλαξα, έβαλα μαγιό, κατέβηκα και έπεσα. Απλά πράγματα. Γρήγορα, γρήγορα. Πιστεύετε ότι είναι τύχη, σας φέρνει γούρι κάθε χρόνο να πέφτετε στην Ευλογία είναι κάθε χρόνο και για μένα και για την οικογένειά μου και για το παιδί μου και για τη γυναίκα μου και για όλους. Είναι ευλογία. Κάθε χρόνο προσπαθούμε, κατεβαίνουμε, πέφτουμε για το Σταυρό. Είναι ένα έθιμο το οποίο το τηρούμε. Δεν κρυώνει κανένας, δεν παγώνουμε, δεν αρρωσταίνουμε. Μας ευλογεί ο Σταυρός. Δεν έχουμε τίποτα να αποποιηθούμε. Όλοι να το κάνουνε. Κρίμα που δεν ήταν κι άλλοι να πέσουν μαζί μου, να έχω και ανταγωνισμό. Να πούμε χρόνια πολλά, καλή χρονιά με υγεία και ευτυχία σε όλο τον κόσμο. Ναι, και φέτος ετοιμάσαμε την εκδήλωση αυτή, η συνεργασία ο Σύλλογος Ερασιτεχνών Αλλιέων Θερμής μαζί με τον Πολιτιστικό Σύλλογο των Πύργων Θερμής. Οργανώσαμε και αυτή την εκδήλωση. Δυστυχώς ο καιρός δεν μας το επέτρεψε να γίνει κάτι πιο καλό και όπως είχαμε κατά νου και είχαμε ετοιμάσει. Είναι ένα έθιμο του αγιασμού των υδάτων και εμείς οι ερασιτέχνες αλλιείς το τιμούμε κάθε χρόνο. Είναι μαζί με την εορτή του Αγίου Νικολάου οι δύο μεγάλες γιορτές για τους θαλασσινούς και τιμούμε αυτό το έθιμο. Θέλουμε να μείνει αυτή η παράδοση και θέλουμε τόσο τρόπος που εορτάζεται να γίνει ακόμα πιο όμορφος, πιο εντυπωσιακός και πιο λαμπερός. Καλή χρονιά και από μένα σε όλο τον κόσμο, με υγεία. Κάθε χρονιά είναι η τρίτη χρονιά που κάνουμε την εκδήλωση, συνεργαζόμαστε με το Σύλλογο Αλλιέων, μια ιδέα του Συλλόγου Αλλιέων που και εμείς τη δεχτήκαμε με χαρά, να κάνουμε πιο λαμπερή τη γιορτή αυτή, την τελετή αυτή. Αυτός είναι ο σκοπός μας, ο κόσμος να χαρεί και να γιορτάσει την τελετή αυτή. Πέρα δηλαδή από τις άλλες πολιτιστικές εκδηλώσεις που κάνουμε, αυτή είναι η συνεργασία που κάνουμε με το Σύλλογο Αλλιέων για να δώσουμε κάτι παραπάνω στον κόσμο. Συνεργάζεστε με το Σύλλογο Αλλιέων και σε άλλη... Όχι. Προς το παρόν στη συγκεκριμένη τελετή γιορτάζουμε μαζί. Θα δούμε πιο κάτω τι θα κάνουμε. Αλλιώς που είστε, τι θυμάστε, πώς γινόταν παλιά? Γινόταν όπως γίνεται και τώρα. Ήταν 2 ενορίες, κατέβαινε τον Πύργο Θερμής και το πόλος Θερμής. Εδώ ήταν αραγμένα όλα τα σκάφη. Διότι εδώ υπήρχαν αρκετά σκάφη ιδιωτικά, όχι τα τουριστικά, και γίνονταν το ίδιο. Και ίσα ήταν τα καφίνια εδώ πέρα που δεχόταν τον κόσμο να πάνε να πιούν τα ποτά τους κλπ. Έτσι περνούσαμε εμείς την εποχή εκείνη. Τώρα έχει αλλάξει, είναι οι σύλλογοι, 2 σύλλογοι με δραστηριότητα, είναι ο Αλλιευτικός Σύλλογος, είναι και ο Εκπολιστικός Σύλλογος των Πύργων Θερμής, οι οποίοι κάνουν από κοινού τη γιορτή αυτή. Να είστε καλά. Καλή χρονιά.
Εύχομαι σε όλους τη σημερινή μέρα των Αγίων Θεοφανίων καλή χρονιά, χρόνια πολλά και ευλογημένα. Να είστε καλά.